να στην παίξω και του λέω κάνε, γιατί εγώ άμα είναι καυλωμένο ξέρεις. Και την αδερφή μου πηδάω. Γιατί έχω WhatsApp, γι' αυτό. Δεν ξέρω να μάθω. Πώς? Μια λίγη. 693. Ναι. 141. Ναι. 50-35. Ναι. Δεν θα άκουσα κάτι το τελευταίο. 141, μετά. 50-35. Τώρα τι κάνεις, βάζεις κολοδάχτυλο. Δεν καυλώνεις. Τι. Πότε βγαίνει. Τι μόλις. Αύριο. Από πού, από το στόμα ή από τον κόλλο. Έχουμε βάλει πίσω, δεν ξέρω αν μας χωράει. Εγώ 16 πόντου δεν είναι μια χαρά, το συγκρίνω με το πάξω από ένα μπουκαλάκι νερό, ας πούμε. Το συγκρίνω. Θα σου πληρώσω 10 έτσι. Πώς θα μου δώσεις δηλαδή. 150 την πίπα. Τόσα πολλά λεφτά, έτσι τι θα κάνεις. Πώς. Έχω λεφτά. Τι δουλειά κάνεις. Πόσα λεφτά. Αυτό το πω. Τι τραβελεί. Να περιμένω. Δεν ξέρω, να φοράς γυναικεία σου ρούχα. Θα σε φτιάξω ένα φίλο. Δεν το φοράει, γιατί μου καβλώνουν τα γυναικεία σου. Να βλέπω αγοράκι με γυναικεία σου. Θα σε φτιάξω, είπα. Τι το λέει. Τώρα δεν μπορεί να φτιάξει λίγο. Θα βγάλεις αρκετά λεφτά. Τι είναι τα χαρακτηριστικά σου. Έτσι δεν μπορώ να μιλήσω πολύ. Τα χαρακτηριστικά σου πώς. Είσαι χοντρός. Όχι. Θα πει να δώσεις. Πώς. Αρκετά. Πόσα κιλά. 70. Και ύψος. Είναι ψηλός. Να σου πω. Λέγε. Να περιμένω